σεβασμό στο Πανιόνιο επιστρέφει στο Μπάουκ στην προετοιμασία. Θεωρείς ότι περνάς ένα είδους τεστ για το τι θα γίνει στη συνέχεια της περίοδου? Αρχικά θέλω να ευχαριστήσω πολύ τον Πανιόνιο που πήρα κάποιες συμμετοχές, με βοήθησε να πάρω περισσότερες εμπειρίες. Τώρα αφήνω πίσω την προηγούμενη σεζόν. Θα προσπαθήσω για το καλύτερο δυνατόν εδώ στον ΠΑΟΚ να δείξω το καλύτερό μου πρόσωπο για να μείνω αυτή τη χρονιά εδώ. Σε σχέση με προηγούμενες προετοιμασίες, η διαφορά είναι ότι βλέπεις πολλούς συνομιλίκους. Ίσως για κάποιους από αυτούς είναι μεγαλύτερες ηλικίες. Πώς το αντιλαμβάνεστε, έτσι, μια προετοιμασία με τη συντριπτική πλειοψηφία να είναι πιτσιρικάδες? Αυτή η προετοιμασία είναι η δεύτερη που κάνω στον ΠΑΟΚ. Στην πρώτη προετοιμασία είχαμε πολύ μεγαλύτερους παίχτες ηλικιακά. Μας βοηθούσαν και ήμασταν πιο προσεκτικοί. Τώρα ηλικιακά είμαστε όλοι συνομήλικοι. Θα προσπαθήσουμε να δώσουμε τον καλύτερό μας σε αυτό όλα τα παιδιά, γιατί δεν έχουμε πολλές εμπειρίες και με τη δουλειά μόνο θα καταφέρουμε να πετύχουμε τους στόχους μας. Κώστα, και στην προηγούμενη φορά που στο ΠΑΟΚ έπαιξες κάποια παιχνίδια και τώρα, υπάρχουν δύο προπονητές οι οποίοι δουλεύουν πολύ με νέα παιδιά, τον Πόλο και τώρα ο Αναστασιάδης. Βλέπεις ομοιότητες και αν έχεις μιλήσει έτσι ιδιαίτερα από τον προπονητή, αν σου έχει πει κάτι το ρόλο σου? Με τον κύριο Μπόλωνη δεν πρόλαβα να κάνω προετοιμασία, δεν ξεκινήσαμε. Μετά και οι δύο οι προπονητές δουλεύουν με νεαρά παιδιά. Τώρα ο νέος μας προπονητής το δείχνει και στην προετοιμασία. Είμαστε πολλά άτομα ηλικιακά σε μικρή ηλικία, 19-20 χρονών. Θα προσπαθούμε να κάνουμε αυτά που μας ζητάει ο προπονητής για να προσπαθήσουμε να μείνουμε τα περισσότερα παιδιά εδώ. Δεν έχω μιλήσει σε προσωπικό επίπεδο με τον κύριο Αναστασιάδη. Μπορεί πιο μετά. Τώρα κάνουμε αυτά που μας λέει σε γενικό επίπεδο. Ποιες είναι οι πρώτες σου εντυπώσεις από αυτή την προετοιμασία με τον ΠΑΟΚ και αν εσείς ως νεαρότεροι παίκτες ανησυχείτε ότι είναι βαριά αυτή η φανέλα και αν μπορείτε να σηκώσετε αυτό το βάρος για να κερδίσετε μια θέση στο ρόστερ? Από την αρχή της προετοιμασίας δουλεύουμε πολύ σκληρά. Δουλεύουμε και σε τρεξίματα και σε τακτική, σε πολλά πράγματα για να καταφέρουμε να βελτιωθούμε όσο περισσότερο δυνατόν μπορούμε για να μείνουμε σε αυτή την ομάδα. Φυσικά ο ΠΑΟΚ είναι μια ιστορική και μεγάλη ομάδα και θα πρέπει να δίνουμε τον καλύτερό μας σε αυτό, σε κάθε προπόνηση, σε κάθε αγώνα για να βελτιωνόμαστε συνεχώς και να μείνουμε εδώ. Κώστα, επειδή πάντα είναι θέμα αν ένας δανεισμός είναι θετικός ή αν είναι πρόβλημα, εσύ πώς το βίωσες? Σου έκανε μεγάλο καλό? Σε υποθετική ερώτηση, αν έμενες εδώ πώς ήταν καλύτερα? Δεν ξέρω, με το αν δεν μπορούμε να αποφασίσουμε κάτι. Προσπάθησα στον Πανιόν να δώσω τον καλύτερο με αυτό. Πήρα κάποια παιχνίδια. Ευχαριστώ την ομάδα του Πανιονίου και προσπάθησα να πάρω κάποιες εμπειρίες για να έρθω πιο έτοιμος στον ΠΑΟΚ. Ο Πανιόνιος μια ομάδα που έπαιζε για την σωτηρία της. Ο ΠΑΟΚ θεωρητικά έχει υψηλούς στόχους. Πώς μπορείς να ανταποκριθείς από την πίεση? Πόσο διαφορετικό είναι το παιχνίδι από τη μία ομάδα στην άλλη? Αν η πίεση του παιχνίδι τέλος πάντων σε προβληματίζει, γιατί κατά ψέματα και πέρσι η ομάδα βίωσε πάρα πολύ άσχημες καταστάσεις και από την πίεση του κοινού και από διάφορα γεγονότα. Φυσικά ο ΠΑΟΚ με τον Πανιόνιο έχουν διαφορετικούς στόχους. Ο Πανιόνιος πέρσι προσπαθήσαμε να σώσουμε την ομάδα. Δεν είχαμε καθόλου καλές οικονομικές καταστάσεις. Αλλά τα παιδιά ήμασταν ενωμένοι και τελικά σώσαμε την ομάδα. Στον ΠΑΟΚ υπάρχουν υψηλοί στόχοι. Το κοινό θέλει σε κάθε αγώνα να βλέπει μια καλή ομάδα, να νικάει. Εμείς μέσα από τη δουλειά θα προσπαθήσουμε να βελτιωνόμαστε συνεχώς
και να δίνουμε την ευχαρίστηση στο λαό μας. Πόσο διαφορετικό σε επέστρεψε στον ΠΑΟΚ, πού πιστεύεις ότι ωφελήθηκες από αυτόν τον οργανισμό, από αυτή την ιστορία την οποία αναπτύσσες, και αν πλέον βλέποντας τόσο οικεία πρόσωπα στην ομάδα, από την οποία τα οποία ήσασταν στις μικρότερες ομάδες μαζί, την αισθάνεσαι περισσότερο δικιά σου ομάδα, την αισθάνεσαι πιο άνετα, πιο οικεία, σε σχέση με αυτό που ήταν πριν, στην πρώτη σου προσπάθεια την οποία είχε κάνει για να βοηθήσει πλέον μόνο μα αυτήν την κάτι που σημαίνει τώρα. Στον Πανιόνιο πήρα παιχνίδια, πήρα εμπειρίες μέσα από τα παιχνίδια. Ήταν ένα καλό σχολείο, είχαμε δύσκολες καταστάσεις και προπονητικές και οικονομικά. Αυτό με βοήθησε να γίνω πιο σκληρός χαρακτήρας. Τώρα ήρθα στον ΠΑΟΚ, είναι τα πράγματα πολύ καλύτερα. Άλλες η οργάνωση είναι πολύ καλύτερη και θα προσπαθήσουμε να εκμεταλλευτούμε όλα αυτά που έχουμε εδώ για να προσπαθήσουμε να δώσουμε το καλύτερο δυνατό επίπεδο που μπορούμε. Η ομάδα το ζητάει αυτό, εφόσον είμαστε σε μια μεγάλη ομάδα, έχει και υψηλούς στόχους. Έτσι ο προπονητής είναι περισσότερο απαιτητικός. Φυσικά είμαστε και νεαρά παιδιά και χρειάζεται αυτό για να μάθουμε από τώρα σωστά τον τρόπο παιχνιδιού και να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε. Στην ίδια θέση καθόταν χθες ο Μαντούρο και είπε ότι όλη η προετοιμασία του θυμίζει τον Άγιαξ από την άποψη ότι και αυτός πριν από πολλά χρόνια στο ίδιο ξενοδοχείο ήταν ο Πιτσιρικάς, όπως είστε εσείς τώρα. Θέλω να σε ρωτήσω τι έχει να πει στον κόσμο του ΠΑΟΚ που αγχώνεται και λέει εντάξει, είναι νέα παιδιά, είναι ταλέντα, χρειαζόμαστε όμως άμεσα αποτελέσματα. Ποιο είναι το μήνυμα που θα θέλεις να πεις? Φυσικά είμαστε οι περισσότεροι σε μικρή ηλικία, έχουμε κάποιους έμπειρους παίχτες, πιο σε μεγαλύτερη ηλικία, που θα μας βοηθήσουν εμάς τους μικρούς για να ενσωματωθούμε στην ομάδα όσο πιο γρήγορα γίνεται και όλοι μαζί θα δίνουμε το καλύτερο μας σε αυτό σε κάθε αγώνα για να κερδίζουμε. Κώστα, ο ΠΑΟΚ στα ΓΑΠ παρά το γεγονός ότι σε άλλα θέσεις στέλνει να μην έχει πολύ έμπειρους παίχτες ακόμα να γίνουν εγγραφές, στο κέντρο που αγωνίζεις εσύ υπάρχει ένας ανταγωνισμός. Υπάρχει ο Μαντούρο, υπάρχει ο Τζιόλης, ο Κάτσε, αρκετοί παίκτες. Πώς αντιλαμβάνεις εσύ το δικό σου ρόλο, δηλαδή για σένα η ικανοποίηση θα είναι να πάρεις ένα ρυθμό συμμετοχών απλά, να μπορέσεις να καθιερωθείς βασικό. Τι έχεις στο μυαλό σου σαν στόχο για την επόμενη περίοδο? Αρχικά θα δουλέψω σε αυτά που μου λέει ο προπονητής μου, να είμαι σωστός απέναντι στην ομάδα. Αρχικά θα προσπαθήσω να μείνω στην ομάδα και μετά ό,τι καλύτερο έρθει. Ο ΠΑΟΚ αυτή την προετοιμασία έχει 15 παιδιά από τις δύο γνωριές ακαδημίες του. Από τον Περιγιαννίδη, τον Βόλσβη που είναι πιο μικρή, μέχρι ακόμα και τον Κλάους ο οποίος είναι ο πιο μεγάλος, μια διαφορά περίπου 10 χρόνων. Τι σας δείχνει αυτό εσάς τους νεότερους για την ομάδα? Σας δείχνει ότι πρόκειται για ένα σύλλογο που δίνει ευκαιρίες, που δουλεύει σωστά στις μικρές ηλικίες? Στις ακαδημίες γίνεται πολύ σωστή δουλειά, είναι πολύ οργανωμένες, γι' αυτό και πολλοί παίχτες από τις ακαδημίες είμαστε στην πρώτη ομάδα. Φυσικά και δίνει ευκαιρίες, αυτό το έχουν δείξει και στα προηγούμενα χρόνια και αυτό τώρα που είμαστε στην προετοιμασία 15 με 20 μικρά παιδιά είναι το σημαντικότερο. Με αφορμή αυτό που λες τώρα, το βλέπεις ως ποδοσφαιριστής, φυσικά γι' αυτό είσαι εδώ. Αν το έβλεπε ο άνθρωπος κοινικός φιλάθλος, δεν θα ανησυχούσες για την ομάδα, γιατί ότι έφυγαν πολλοί βασικοί παίχτες, τώρα ξεκινάμε πολλούς νεαρούς και δεν έχουν γίνει μεταγραφές. Αν το έβλεπες από την άποψη, ως φιλάθλος. Εντάξει, αν το έβλεπα ως φιλάθλος είναι ανησυχητικό, αλλά δεν μπορείς να βγάλεις γρήγορα συμπεράσματα αν δεν δεις τα φιλικά, αν δεν δεις και τους επίσημους αγώνες, δεν μπορείς να μιλήσεις χωρίς να δεις κάτι. Αλλά εντάξει, είναι ανησυχητικό, αλλά θα προσπαθήσουμε να βγάλουμε όλες τις απόψεις αρνητικές αυτές των φιλάθλων. Πώς λέει, Σάλιου Χτάρ,
Παίζω και τις δύο θέσεις. Τι θέσεις είναι περισσότερο, πού πιστεύεις ότι είσαι πιο δυνατό? Για οχτάρι περισσότερο. Αλλά όπου με χρειαστεί ο προπονητής θα δώσω τον καλύτερό μου αυτό. Για σένα ποιος είναι ο στόχος του ΠΑΟΚ αγωνιστικά? Πρέπει να είναι μια καλή ομάδα. Δηλαδή τι θα πρέπει να πετύχει του χρόνου σε πρωτάθλημα και κύπελλο Ευρώπη για να πούμε ότι πέτυχε, ότι δεν ήταν μια χρονιά που πέρασε έτσι απλά? Φυσικά φέτος για τον ΠΑΟΚ ήταν αποτυχημένη χρονιά. Η φίλαθλη, ο λαός του ΠΑΟΚ θέλει κάποιον τίτλο. Φυσικά, αν πάρουμε φέτος κάποιον τίτλο, θα είναι επιτυχημένη χρονιά. Αν δεν το πάρει το τίτλο, ας πούμε το να βγει πάλι τη Champions League είναι μια βάση, ας πούμε. Πάλι, είναι, ναι, καλά. Να προσπαθήσουμε να φτάσουμε όσο πιο μακριά στις περισσότερες διοργανώσεις. Κώστα, χθες έγινε οριστικά γνωστό ότι ο ΠΑΟΚ θα παίξει στο Europa League. Δηλαδή, το πρώτο επίσημο παιχνίδι είναι 21 Αυγούστου. Πόσο θετικό είναι αυτό από την άποψη ότι πλέον υπάρχει ο συγκεκριμένο χρόνο μέχρι το πρώτο επίσημο παιχνίδι, με δεδομένο και το ότι είναι μια νέα ομάδα που χτίζεται από την αρχή? Είναι πολύ καλό που έχουμε λίγο περισσότερο χρόνο, γιατί δουλεύουμε συνέχεια. Θα δουλεύουμε μέχρι εκείνο το διάστημα για να μπορέσουμε να πάμε έτοιμοι να κερδίσουμε αυτό το παιχνίδι και να περάσουμε στην επόμενη φάση. Και αν δεν έχει κανεί να ρωτήσει μια τελευταία ερώτηση, επέστρεψε, θέλω να μου πει. Τι αλλαγές έχεις δει ακριβώς, οργάνωση, ατμόσφαιρα? Ο ΠΑΟΚ πλέον είναι εδώ εντάξει με το Σαββίδι μεγαλομέτωχο, δεν υπάρχουν τα οικονομικά προβλήματα που είχε στο Πανιόνιο. Πώς αντιλαμβάνεσαι έτσι το σπίτι σου όταν επέστρεψες όταν το είδες? Τι σου κάνει μεγαλύτερη εντύπωση? Ναι. Η οργάνωση είναι σε πιο υψηλό επίπεδο τώρα που ήρθα. Υπάρχουν τα πάντα για όλα τα παιδιά. Δεν υπάρχει καμία ανησυχία, γι' αυτό πρέπει να πάρουμε όλα αυτά που μας δίνει η ομάδα και εμείς να τα δίνουμε στον αγώνα σε όλες τις υποχρεώσεις μας.